Σήμερα έχουμε 23 Δεκεμβρίου 2014 και πάμε με την Τρίτη Λυκείου στο Δρομοκαΐδιο. Μία εκδήλωση που διοργανώνει κάθε χρόνο ο κύριος Κωνσταντίνου. Κύριε Κωνσταντίνου, πόσα χρόνια? Ο 17ος χρόνος που το κάνω. Ο 17ος χρόνος τις Τρίτες. Και εν ώψη των Χριστουγέννων μαζεύονται μέσα στα πλαίσια του μαθήματος της κοινωνιολογίας. Κοντεύουμε να φτάσουμε. Μπορείς να γυρίσεις από τα δέντρα. Αν δεις ότι δεν μπορείς, θα το αφήσουμε έξω. Ναι, πώς το βλέπεις? Δεν μπορείς εκεί να στρίψεις τη γωνία, λες, στη στροφή εκείνη. Άμα πας από... Εδώ είχε νοσηλευτεί και ο Γιώργος Βυζίνος, ο ζωγράφος μας, στις αρχές του 20ου αιώνα και ίσως λίγο πιο νωρίς, στην εκπνοή του 19ου αιώνα. Με αρχές του 20ου είχε νοσηλευτεί εδώ. Γιατί ήταν ερωτοχτυπημένος με μία 16άρα, ήταν πολύ ερωτευμένος και μετά έχασε τα μυαλά του επειδή τον απέρριψε. Την Φρά Βασίλη. Κάντε ένα κύκλο για να δούμε. Κάντε ένα κύκλο. Σας συμφωνείτε? Να πάρουμε. Από τη διάβαση στην Ανατολή Αθηνών. Καλώς ήρθατε στο μουσείο μας, γενικά στο νοσοκομείο. Το νοσοκομείο ιδρύθηκε το 1887. Είναι το πρώτο ψυχιατρικό νοσοκομείο που έγινε στην Ελλάδα. Το 1990 έγινε ιδιωτικό και με την αλλαγή, με την Ευρωπαϊκή Ένωση άρχισε να πέφτει κρίμα. Αρχίζουν και πετάνε τα αντικείμενα. Οπότε εγώ με τον κύριο Πικιό που ήταν προκάτοχός μου, εδώ στις Ξεναγίες και στο μουσείο, αρχίσαμε και μαζεύαμε υλικό και σήμερα και φτιάχτηκε το μουσείο. Το μουσείο ιδρύθηκε το 1995. Τώρα ακόμα και σήμερα εμπλουτίζεται. Λοιπόν, στο μουσείο υπάρχει φωτογραφικό υλικό, ιατρικό υλικό, νοσηλευτικό και καταρρίμματα ασθενών που είναι εκεί πέρα. Έτσι. Το Δρομοκαΐδιο ήταν μια μικρή κοινωνία. Θα δούμε παρακάτω μια φωτογραφία του 1901 που είναι μακριά από την Αθήνα. Έτσι, έπρεπε αναγκαστικά να είναι 8 χιλιόμετρα από το Σύνταγμα. Ξεκινήσουμε εδώ με τον Κωστή Παλαμά. Έχουμε κάποιες αδύνατες επιστολές. Ο Κωστής Παλαμάς δεν νοσηλεύτηκε στο Δρομοκαΐδιο. Για να ακούμε λίγο. Εδώ υπάρχει ένα χειρόγραφο που γράφτηκε το 1886 που αναφέρεται σε μια ηλικία 19 χρονών φοιτητή στη νομική σχολή. Σε ένα ταξίδι που κάναμε στο Αργοστόλι, γνώρισα μια κοπέλα στην Ισαβέλα. Ήταν τόσο όμορφη, οπότε σκέφτηκα με ένα σημαντικό να γράψω ένα ποίημα. Πίσω μου υπάρχουν κάποια έργα ασθενών. Ένας σημαντικός ζωγράφος είναι ο Αντρέας Κρυστάλλης. Είναι αυτός εδώ που κάνει το έργο αυτό που είναι πίσω μου. Και αριστερά εδώ είναι ο Βαλεντίνας Ήρβες. Είναι ο Ρώσος, είναι τα έργα του αυτά εκεί. Ο Αντρέας Κρυστάλλης... Συγγνώμη λίγο, καλημέρα. Παιδιά, ο κύριος Πρόεδρος. Συνεχίστε, καλημέρα. Καλώς ήρθατε, παιδιά.
συνεχίστε. Κύριε Παντελάκη, συνεχίστε. Είναι ανυπόγραφο, δεν είναι έτσι. Οπότε δεν έχουμε βρει τα στοιχεία. Αλλά έτσι πιστεύω και εγώ ότι είμαστε όλοι. Και τον όρισε πρώτος πρόεδρος Επιτροπής Ολυμπιακών Αγώνων. Έτσι. Χάρη σε αυτόν δηλαδή βρήκε χορηγούς και αυτό και πραγματοποιήθηκε. Εδώ βλέπουμε επιστολές με το κληροδότημα που είχε επαφή μαζί και ίσως στην Παρίσι. 887 είναι δηλαδή υπεραιωνόβιο και λειτουργήσε την 1η Οκτωβρίου του έτους αυτού. Είναι το πρώτο ψυχιατρικό νοσοκομείο στα Βαλκάνια, όχι μόνο στην Ελλάδα. Υπήρξε στην Κέρκυρα, έκλεισε πρόσφατα, ένα υποτυπώδες ψυχιατρικό νοσοκομείο που είχε ιδρυθεί σε αυτό το νησί κατά τη διάρκεια της Αγγλοκρατίας στα Επτάνησα. Διότι όπως ξέρετε, τα Επτάνησα μετά την Ενετοκρατία πέρασαν και από την Αγγλοκρατία και μας τα παρεχώρησαν το 1864, ύστερα βέβαια από αγώνες πολλούς που έκαναν οι Επτανήσιοι για να ενωθούν τα Επτάνησα με την Ελλάδα και μας τα παρέδωσαν το 1864 ως δώρο, λέει, προς τον ψυχιατρικά ασθενείς θεωρούνταν δαιμονισμένοι. Δηλαδή μια αντίληψη τελείως ζωαθεμένη. Οι άνθρωποι αυτοί είναι άρρωστοι και ήταν άρρωστοι. Όταν ήταν μικρό παιδί, άμα λέμε το 10 ή 5, ήταν ή 12 ή 17 χρονών, δοκίμασε την αγριότητα, την τουρκική, που το 1822, όπως ξέρετε, είναι η καταστροφή της Χίου. Η Χίος αναδείχθηκε στον μεγαλύτερο δομό προσφοράς θυσιών για την απελευθέρωση της Ελλάδας. Βέβαια δεν κατόρθωσε τότε η Χίος να απελευθερωθεί. Όμως το αίμα που χύθηκε και αυτοί που θυσιάστηκαν ήταν η αποτελεσματικότατη πρέσβης προς την Ευρώπη για να συνηγορήσουν υπέρ του δικαίου. Τώρα. Καταλάβατε τι σημαίνει αυτό, Πάνω στη χαρά του που θα παντρευόνται, όλα άλλαξαν τώρα, έτσι. Ναι. Και από τότε που θρηνώ το ξανθό και γαλανό και ουράνιο φως, μετεβλήθη εντός μου ο ρυθμός του κόσμου. Λοιπόν, μετά από τον βυσμό στο Δρομοκαίτιο πέθανε το 1900, σε ηλικία 46 χρονών. Πέθανε και η Μπετίνα την ίδια εποχή. Από τι? Δεν ξέρω από τι, από ό,τι διάβασα ήταν μετά από 4 μέρες γάμου. Πέθανε. Ναι. Καταλαβαίνετε.
αυτό είναι μια κινηματογραφική μηχανή. Δεν είναι σε 10 λεπτά τώρα. Σεβά. Γιώργο. 5 λεπτά, 10, δεν ξεπερνάμε τα 10 λεπτά. Λοιπόν, για το... Τώρα είμαστε στο τελευταίο κτίριο.